παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Tracker 2. Είμαι άρρωστος σήμερα, χάλια. Ακόμη είμαι άρρωστος. Λοιπόν, όπως ξέρουμε, θα συνεχίζω αυτό, παιδιά, και στο τέλος θα βάλω άλλα παιχνίδια. Πήρα ένα καινούργιο όπλο, αλλά δεν είναι και τόσο καλό. Είναι ένα μικρούλι, όχι κοπλάκι που προλάνε με μια σφαίρα. Ένα άλλο, αυτόματο δηλαδή. Έλα τώρα, φίλε. Κάνω μια παύση λίγο. Όχι, δεν τι κάνω, παιδιά. Την έκανα για να ανοίξει, επειδή δεν ανοίγει. Τι έγινε τώρα? Εντάξει, Οκ, fuck you, bitch. Προχώρα, ρε. Λύθια. Πού είναι? 500 σέντ. 5.351 σέντ. Εγώ τα λεφτά το λέω σέντ σε παιχνίδια. Να βρω αυτός, ρε φίλε, τώρα. Τι τραγούδι είναι αυτό τώρα? Να το! Θα εμφανιστεί εδώ. Τώρα δεν θα κάνουμε τίποτα, αυτά θα είναι... Όχι! Άντε, γεια. Όλοι τρώνε, ρε φίλε. Headshot πει. Οπ. Οπ. Oh yeah, headshot της πήγε. Γιόλο, πυροβόλα από ναν για την νίκη. Κόβω λίγο, παιδιά. Παιδιά, έγινε ένα τεχνικό πρόβλημα. Δεν γίνεται να παίξουμε. Θα δω το πρόβλημα και θα παίξουμε μια άλλη στιγμή, εντάξει. Bye bye.